του εργαστηρίου εδώ στη Θεσσαλονίκη, τον κύριο Στέργιο Λογοθετίδη από το Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο. Κύριε καθηγητά, καλησπέρα σας. Θα δούμε, έχετε συγκεκριμένες μελέτες για το πώς θα κυμανθεί η καμπύλη, ας το πούμε έτσι, της πανδημίας τις επόμενες μέρες στην Ελλάδα γενικότερα, με κάποιες μελέτες που έχετε κάνει. Για πέστε μας λίγο τα στοιχεία που έχετε συλλέξει. Καλησπέρα σας πρώτα απ' όλα. Υπάρχει μια καθυστέρηση, βλέπω, στον ήχο. Φαντάζομαι να πάμε καλά. Λοιπόν, μιλάμε όχι για μία καμπύλη, είναι πολλές καμπύλες, ανάλογα με ποιο ακριβώς φαινόμενο παρακολουθούμε. Αν παρακολουθούμε τις λοιμώξεις ή τα κρούσματα, αν παρακολουθούμε την Θεσσαλονίκη ή την Ελλάδα, αν παρακολουθούμε τους διασωληνωμένους ή αν παρακολουθούμε τις απώλειες που έχουμε από αυτόν τον πόλεμο που γίνεται από αυτή την πανδημία. Φυσικά οι απώλειες είναι το ζητούμενο σε αυτή τη φάση που διανύουμε όλοι μας και στη συνέχεια οι άνθρωποι που δίνουν τη δική τους μάχη στις μονάδες συντηρητικής θεραπείας. Δυστυχώς αυτές τις μέρες, την προηγούμενη εβδομάδα και αυτή τη εβδομάδα, μέσα σε όλες τις κλινικές στα νοσοκομεία στην Ελλάδα, οι άνθρωποι του ΕΣΥ, οι γιατροί μας, δίνουν τη μάχη. Πρέπει όχι απλώς να τους πενέψουμε, όχι να σταθούμε δίπλα τους. Ήταν αυτοί οι οποίοι είναι κάτι παραπάνω από ήρωες. Και η προηγούμενη εβδομάδα και αυτή ακόμη δεν τελειώνει με τους διασωληνωμένους και δυστυχώς, ενώ οι διασωληνωμένοι έχουν φτάσει στο μέγιστο το Σάββατο και πέφτει ήδη από χθες κάπως, και χθες ήταν στο μέγιστο, πέφτει από σήμερα και θα έχουμε τις επόμενες μέρες. Δυστυχώς οι απώλειες αυτού του πολέμου, αυτής της πανδημίας. Εμείς βλέπουμε λίγο την κάρτα που έχουμε ετοιμάσει. Μας έχετε δώσει και εσείς μερικά στοιχεία. 5-6 Δεκεμβρίου είναι ο μέγιστος, θα αναμένεται να είναι μάλλον ο μέγιστος αριθμός θυμάτων. Ναι. Δεν ξέρω πώς ακριβώς, ποιος θα είναι αυτός ο αριθμός. Θα είναι κοντά στο 120, από 115 μέχρι 120 κάτι, είναι εκεί γύρω. Ήδη είδαμε τις προηγούμενες μέρες κάποιο χτύπησε ήδη στο 120-100 τόσο. Θα παίζει λοιπόν εκεί ψηλά για όλη αυτή τη βδομάδα, για να αρχίσει από το τέλος, την αρχή της μεθεπόμενης εβδομάδας, της επόμενης εβδομάδας, να έχουμε πτώσεις σταδιακά στην αρχή, πιο σιγά και μετά πιο γρήγορα. Δυστυχώς οι απώλειες έρχονται μία περίπου εβδομάδα από το μέγιστο των διασωληνώσεων. Εννοώ οι μεγάλες απώλειες. Βλέπουμε και την κάρτα για τον πρόβλεψη των αριθμών των διασωληνωμένων. Περίπου 320 από τις 14 Δεκεμβρίου αναμένεται αυτός ο σχετικά μειωμένος αριθμός σε σχέση με αυτό που βιώνουμε φυσικά σήμερα. Σε δύο εβδομάδες, εφόσον πάντα βέβαια αυτές οι προβλέψεις στηρίζονται στο γεγονός ότι τα μέτρα θα ισχύουν μέχρι και τότε, δηλαδή τα μέτρα του lockdown σε όλη τη χώρα, όχι μόνο στην Θεσσαλονίκη, στην Αθήνα, σε όλη την Ελλάδα. Αν αλλάξουμε, για παράδειγμα, από την Δευτέρα που μας έρχεται, αυτά θα τροποποιηθούν κάπως και ιδίως οι λοιμώξεις θα αλλάξουν. Οι θάνατοι θα αλλάξουν πολύ αργότερα. Εξαρτάται λοιπόν ότι, και ξαναεπαναλαμβάνω, ότι όλα αυτά στηρίζονται στις προβλέψεις και στις αναλύσεις οι οποίες βασίζονται στο πώς και ποια μέτρα, ποιο φαινόμενο εξελίσσεται αυτή τη στιγμή. Εάν επεμβούμε και αλλάξουμε και τα μέτρα ή σε μια περιφέρεια στην Αθήνα ή στη Θεσσαλονίκη, στην αντίστοιχη περιοχή θα αλλάξουν, τροποποιηθούν κάπως και πρέπει να το δούμε πώς ακριβώς αυτά οι αριθμοί που δίνουμε και στις 3-4 καμπύλες φαινόμενα που παρουσιάζουμε και βγάλαμε σήμερα ανάλυσης. Θέλετε να μας εξηγήσετε λίγο όσο πιο απλά φυσικά γίνεται για τον κόσμο που μας παρακολουθεί, πώς λειτουργείτε και πώς δίνετε στη δημοσιότητα αυτές τις προβλέψεις, πώς δουλεύετε δηλαδή και βγάζετε αυτά τα συμπεράσματα? Πρώτα απ' όλα να πούμε ότι εμείς δεν κάνουμε μετρήσεις, παίρνουμε τις μετρήσεις που κάνουν οι άλλοι. Και βεβαίως πρέπει να ελέγξουμε πρώτα απ' όλα πόσο αξιόπιστες είναι αυτές οι μετρήσεις, για να μπορούμε να είμαστε και εμείς σίγουρα σωστοί και έγκυροι στις προβλέψεις μας ή αντίστοιχα να λάβουμε υπόψη τι αποκλίσεις έχουν και δεν κρατάνε τα πρωτόκολλα. Επομένως, θα πάρουμε τις μετρήσεις για το φαινόμενο αυτό που έχουμε της πανδημίας, για το φαινόμενο, για την περίπτωση των λοιμώξεων, για την περίπτωση των διασωληνωμένων, για την περίπτωση των θανάτων, είτε αφορά την Ελλάδα, είτε αφορά, για παράδειγμα, την περιοχή της Θεσσαλονίκης, είτε αφορά όλη τη άλλη γεωγραφική περιοχή, άλλη χώρα, γιατί μελετάμε από τον Μάρτιο, από το τέλος Φεβρουαρίου, σχεδόν όλη την Ευρώπη, μεγαλύτερο μέρος της υδρογείου, με πολλές χώρες, πολλές αναλυτικά, με λεπτομέρεια. Ιδίως εννοείται στην Ελλάδα μελετάμε με πιο μεγάλη λεπτομέρεια και τις περιόδους που υπάρχουν μεγάλα προβλήματα, όπως είναι αυτή η περίοδος ή όπως ήταν η περίοδος της Άνοιξης. Εκείνο που κάνουμε λοιπόν, παίρνουμε αυτά τα δεδομένα,
τα οποία μετράν άλλοι οργανισμοί, άλλοι άνθρωποι, άλλοι φορείς και τα οποία επεξεργαζόμαστε με πολύ γενικά αυστηρές αρχές, εργαλεία και μοντέλα για να δώσουμε το αποτέλεσμα αυτό που φαίνεται. Επομένως, στην περίοδο εδώ που ξεκίνησε για την Θεσσαλονίκη και γιατί μετά ακολούθησε όλη η Ελλάδα, αρχές Οκτωβρίου προς τα μέσα Οκτωβρίου, παρακολουθούμε αυτό το φαινόμενο όπως εξελίσσεται για τη Θεσσαλονίκη και την Αθήνα, πιο πολύ για Αθήνα και μετά όλη την Ελλάδα. Έχουμε εστιαστεί για τις λοιμώξεις στην αρχή, γιατί οι λοιμώξεις, τα κρούσματα είναι αυτά που θα φέρουν στη συνέχεια και την αύξηση σταδιακά σε μία αργότερα των διασωληνωμένων στα νοσοκομεία μας επομένως, και αργότερα θα φέρουν και τις απώλειες. Αυτά λοιπόν βασίζονται σε πολύ βασικές αρχές, τόσο βασικές όσο είναι η ίδια η ζωή μας, η ανάπτυξη του σύμπαντος, πολύ βασικές αρχές. Δεν κάνουμε εμείς μετρήσεις, αλλά παίρνουμε, όπως επαναλαμβάνω, μετρήσεις αλλωνών, οι οποίες βεβαίως θα πρέπει να είναι και αυτές έγκυρες, σωστές και να παίρνονται με σωστά πρωτόκολλα. Αν δεν παίρνονται με σωστά πρωτόκολλα, αναγκαζόμαστε να τους ελέγξουμε εμείς και να δούμε και να βγάλουμε τα δικά μας συμπεράσματα πόσο λάθος και πού κάνουν λάθος, για να μπορέσουμε να είμαστε πιο σωστοί στις δικές μας τις προβλέψεις. Κύριε Λογοθετήτη, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Μένουμε σε αυτά. Το εργαστήριό σας κάνει μια σπουδαία δουλειά και σε αυτό το επίπεδο και σε άλλους. Στη διάρκεια της εκπομπής μας, τις επόμενες μέρες, βέβαια, θα έχουμε την ευκαιρία να αναφερθούμε στις άλλες τεχνολογικές καινοτομίες που έχετε φέρει στο εργαστήριο νανοτεχνολογίας εδώ στο Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο, που καινοτομεί και κάνει πάρα πολύ σημαντική δουλειά. Σας ευχαριστούμε. Ας ελπίσουμε ότι αυτά που μας είπατε για την πανδημία να επιβεβαιωθούν και τα νούμερα, μάλιστα θα παρακαλούσαμε να πέφτατε και έξω με την ανάποδη όμως. Μπορούσαμε να πούμε για να έχουμε ακόμα μεγαλύτερη μείωση ενώ και να υπάρχουν πολύ λιγότεροι νεκροί από την πανδημία πλέον. Λοιπόν.